Γεια σας παιδιά, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ξεκίνησε το Spooky Season. Έτσι. Και εδώ. Halloween, εδώ decoration και τα λοιπά. Είμαστε έτοιμοι. Εγκληματισμένοι. Αλλά για μας νομίζω ο Spooky Season ήταν όλος ο Σεπτέμβριος. Ναι. Εδώ παιδιά είναι το part 1 της παραλαβής του Σεπτεμβρίου. Πολλά πράγματα ήρθανε. Μήπως το είχαμε αναφέρει και στο προηγούμενο βίντεο ότι ο Σεπτέμβριος είναι... Πολύ μάθημος μήνας. Πώς έλεγε στο Game of Thrones, Winter is coming. Winter is coming. September is coming. Wake me up when September ends. Ναι, πραγματικά. Πραγματικά. Ωραία. Εδώ έχουμε το φίλο μας τον Κολοκύθα. Έτσι. Θα τον αφήσουμε τώρα στην άκρη. Θα τον αφήσουμε τώρα στην άκρη. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τα παιδιά εδώ στο back office, τα κορίτσια μας. Ωραία. Οπότε ξεκινάμε. Πάμε. Ξεκινάμε. Λοιπόν, αυτή είναι μια κούτα που παρέλαβα εγώ. Θα έχω και λίγο πιο μπροστά. Δεν έχει μέσα classified. Έχει άλλα αγαπημένα toy line, θα τα δείξουμε τώρα. Χάχα, σας τη φέραμε, δεν έχει τζερετζέ το βίντεο. G.I. Joe θα έχει. Αλλά να δείξουμε αυτά που είναι λίγα. Νηστέριασε το Λευτέρη. Ναι. Και ξεκινάμε. Στο είχα πει ότι το θέλουμε αυτό. Marvel Legends, Gameverse, War Machine και Omega Red. Πολύ ωραίες φιγούρες. Τεράστιος είναι αυτό. Είναι τεράστιος. Είναι ένας που ήθελα να έχω στη συλλογή μου. Δεν πρόλαβα τους άλλους που βγαίνανε χώρια. Και δεν είχα και War Machine. Είχα War Machine από την ταινία, το Infinity War, δεν θυμάμαι. Αλλά πιο πολύ μου αρέσουν αυτές. Ωραία μορφή είναι. Είναι πάρα πολύ ωραία μορφή. Δεν ξέρουμε αν θυμάστε το παιχνίδι. Βασικά δεν ξέρω αν το θυμάσαι και εσύ το παιχνίδι. Αυτό... Είναι. Ποιο ήταν τώρα? PS1 Marvel vs Capcom. Από εκεί είναι. Εγώ είχα δύο. Είχα το Marvel vs Capcom και το Marvel vs Street Fighter. Ναι. Οπότε είναι μια πάρα πολύ ωραία σειρά. Έχει βγάλει πρέπει να έχει βγάλει ή 3 double pack ή 4 και έχει βγάλει και το Juggernaut μόνο του. Είναι μια πάρα πολύ ωραία σειρά. Αν έχετε χάσει κάποια φιγούρα από αυτές, να την αποκτήσετε τώρα. Είναι πολύ καλό. Ναι, και είναι κυκλοφορεί τώρα αυτό, οπότε το μπορείτε να το πάρετε. Ναι, κυκλοφορεί τώρα. Και ο Wolverine είναι ωραίο σε αυτή τη σειρά. Και ο Wolverine και η Psylocke. Σκέψου η Psylocke με τον Thanos βγήκαν sold out πολύ νωρίς. Ναι, γιατί η Psylocke ήταν πάρα πολύ ωραία και όλοι θέλουμε στη συλλογή μας ένα Thanos, έτσι. Λοιπόν, τώρα άλλο αγαπημένο το line. Transformers, Earthrise, Trailbreaker. Είναι ένας από τους Autobots. Σαν τζερόκι, Ναι, είναι σε μορφή, η όχημα μορφή του είναι Jeep. Αλλά όσοι γνωρίζετε από το Transformers, τον Trailbreaker τον ξέρετε. Autobot. Εντάξει, είναι λίγο σαν πυροκυλιάς, αλλά μια χαρά είναι. Πολύ ωραίο ρομποτάκι και μοιάζει πολύ με Τζιένα. Εντάξει, όλα καλά, είμαστε εντάξει. More than mixed the Και τι θα ήταν οι Autobots, αν δεν υπήρχαν Decepticon? Για να δούμε. Τι θα ήταν? Οχήματα, υπηρεσία βασικά. Οπότε Decepticon, Ranamuk βασικά. Earthrise, από τη σειρά Earthrise. Αυτός εδώ, Δημήτρη, να ξέρεις ότι είναι ο ένας από τους δύο. Έχει και αδελφό, δίδυμο, ο οποίος είναι σε χρώματα μαύρα και κόκκινα. Οπότε τώρα βγάλαν αυτόν. Και θα έρθει κάποια στιγμή κι άλλος. Βέβαια, αυτή είναι η δεύτερη επανέκδοση. Είχαν βγει και πιο παλιά και τώρα τις ξαναβγάζουν. Κλασικά Hasbro. Κάνει τέτοια κόλπα. Εδώ βλέπουμε την μορφή του σε ένα σπορ ωραίο αυτοκίνητο. Και Ranamuk Decepticon. Πήγα πρώτα στον άλλον. Πάμε. Και τώρα, και τώρα τα δικά μας. Πάμε στα δικά μας. Άνοιξε. Το πάνω. Ναι, άνοιξε. Περισκίστε εκεί πέρα.
Αλλά και αυτή η Hasbro 1-1-1-1-1. Φέρτε όλα μαζί να παιδί. Τα έφερε όλα μαζί το Σεπτέμβριο. Τι άλλο θέλεις. Πούτα, μας παιδεύει. Ενός οκταμήνου φιγούρες τις έφερε όλες μαζί το Σεπτέμβριο. Είσαι τυχερός. Εν τω μεταξύ μπορεί να το κάνουμε απ' έξω, αλλά εμείς δεν το έχουμε κοιτάξει τι είναι απ' έξω. Λοιπόν, τέταρτη έκδοση. Ναι, νομίζω τέταρτη. Καλά, όχι τέταρτη, μπορεί να είναι και παραπάνω, αλλά δεν έχει σημασία. V4 το λένε. V4 είναι. Ο Snake Eyes. Πολύ σαν Ninja Force. Ninja Force. Με έντονα χρώματα. Πολύ έντονα χρώματα. Είχε βγει, εννοείται και Soaring. Αυτός, έτσι ακριβώς. Για μένα, ο συγκεκριμένος, σαν πιτσιρικάς, ήταν ο αγαπημένος μου Snake Eyes. Και αν δεν κάνω λάθος, νομίζω ότι ήταν και ο πρώτος που είχα εγώ. Μετά έπεσε στα χέρια μου ο V3 που είναι λίγο αδιάφορος, απλά είναι όλος μαύρος. Version 2 ενήλικα τον απέκτησα, μέχρι που μετά βγήκαν τα Classified και ξεκίνησα να συλλέγω αυτά. Αλλά εντάξει, είναι must have ο συγκεκριμένος, είναι πολύ αγαπημένος στο κοινό. Τέλεια. Πάμε. Λοιπόν, ανοίγω εγώ αυτό. Πες να ανοίγει και αυτό. Βλέπω καρτέλες. Θα βρούμε πολλά τέτοια μου φαίνεται εδώ. Βλέπω καρτέλες. Εντάξει. Φιγουράδα. Cobra Viper. Retro card. Την original έκδοση, έτσι. Η original, ναι. Ωχ, Λευτέρη. Ωχ, κι άλλο. Ωχ, κι άλλο. Εντάξει. Έχει τρεις μέσα. Βασικά θα το κάνω έτσι, γιατί μπορώ. Cobra Viper, Retro card. Εντάξει, τον περιμέναμε. Βέβαια έχουμε πολλούς Viper γενικά. Αλλά αυτός είναι στα κλασικά χρώματα. Εμένα προσωπικά μου θυμίζει πολύ Cobra Island. Τους πρώτους που είχαν βγει πριν από 5 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Εδώ βλέπουμε από πίσω την καρτέλα του χαρακτήρα, όπως ήταν και παλιά. Dr. Mindbender, Rock'n'Roll και ο Cobra Viper που βλέπουμε τώρα. Τους είχαμε δείξει τα προηγούμενα αυτούς. Ναι, Dr. Mindbender και Rock'n'Roll τους είχαμε δείξει. Επίσης, αυτός έχει βγει Python Patrol, έχει βγει στο πακέτο με τους τρεις. Ναι. Που είχαν μέσα και τον Officer. Ναι, το και έχει βγει ο Cobra Island και έχει βγει και ο κόκκινος. Ο Crimson Viper. Crimson Viper, δηλαδή έχουν βγει 4 φορές, αυτή είναι η 5η εκδοχή. Ναι. Να πω σε αυτό το σημείο και ο Ροσέτας, όταν είχα πάρει το triple pack και το είχε δει, και ο Ροσέτας τέλος πάντων είναι που κάνουμε τα βιντεάκια με τις ταινίες. Ναι, είναι ο Film Viper στο Instagram και έχουν το κανάλι Movie Talking. Movie Talk, ναι, μπράβο. Movie Talk. Οπότε με το που τον είχε δει τον πρώτο Ροσέτος, μου λέει, επειδή μαζεύει G.I. Joe από την πρώτη εκδοχή τα μικρά, μετά πήγε στα 25th κτλ. 25th, ναι. 375 είναι αυτά. Δεν τον θέλω, μου λέει, γιατί θα το βγάλει και κανονική έκδοση Hasbro με τα μανίκια σηκωμένα. Αυτός έχει σηκωμένα τα μανίκια, οι προηγούμενοι δεν τα είχαν. Σωστά. Οπότε μου λέει, θα περιμένω. Σωστά. Δεν είχε άδικο. Βέβαια να πούμε ότι, αν δεν κάνω λάθος, και ας σχολιάσει ο Ρος που πρέπει να τον έχει, ο 25th ή ο 50 είχε νίκελ μάσκα. Όπως έχει ο Cobra Commander. Είχε νίκελ. Όπως είχε ο Cobra Commander, ο Retro Card στα Classified είχε καθρέφτη. Δεν το κάνανε. Ενώ στις παλιές εκδόσεις το είχαν κάνει. Θα το ήθελα. Θα ήταν πολύ διαφορετικός από τους άλλους. Αλλά δεν πειράζει. Αυτό είναι αυτό που είναι. Αλλά είναι τέλειος. Τέλειος είναι. Είναι αγαπημένος χαρακτήρας. Ο Viper. Είναι πολύ. Δηλαδή μετά τους Trooper ήταν αυτή η πρώτη Viper. Έτσι. Πάμε. Δικό σου. Έχω την εντύπωση εδώ πέρα σε αυτό το πακέτο ότι δεν θα πούμε κάτι καινούριο. Α, τι έχουμε. Τι. Για να δούμε. Έχουμε παλιό. Όχι. Κάτσε να δω. Πάλι. Τι έγινε, πάλι έρθω. Άλλοι τρεις. Ωραία, άλλοι τρεις.
Τι έγινε? Τα ακούς τα γέλια από δίπλα. Εντάξει, παιδιά δεν είναι όλα δικά μας. Ναι, έτσι. Παίρνουμε και για άλλα παιδιά. Λοιπόν, ένα παίρνει ο Νίκος Ναι. και ένα φεύγει Σύρο. Άσε, τι μου λες. Αμέ. Οπότε άλλοι τρεις εδώ, Viper, Έτσι είναι για μένα. ένας για τον Νότα και ένας για τον Νίκο, 2 εσύ, 2 εγώ ήτανε. Ναι, ναι. Τέλεια, τέλεια. Έλα, βγάλε τους τρεις τώρα. Όχι. Νομίζω ότι είναι αρκετή, εντάξει. Νομίζω ότι είναι αρκετή. Τους έχεις στο Πάμε. κακό μου πάντως. Ναι, ναι, ενώ τους είχε βγάλει sold out. Ναι. Είχαν βγει sold out και μάλλον ξανά πέσε παραγγελία λόγω ζήτησης. Παιδιά, ποτέ δεν αργά, προλαβαίνετε. Εν τω μεταξύ κάνει κύκλο η σειρά και κάτι να μην έχει προλάβει από τα πρώτα. Θα Ναι. ξανάρθει μπροστά σου κάποια Ναι, στιγμή. εκτός από μερικούς που δεν ξέρω αν θα τους ξαναβγάλουν, αλλά εντάξει. Τώρα Εμείς δεν έχουμε μεγάλες απώλειες. Τώρα παίρνουμε σε ζωή τα πράγματα. Για να δούμε. Ναι, παίρνουμε στις τα πράγματα. Λοιπόν, θα δείξω εγώ αυτόν που τον έχεις δείξει ήδη. Snake Eyes version 4. Αλλά δεν Για το μένα έχω. Ninja Force. Ένας για σένα και ένας για κάποιον άλλον. Πολύ πιθανό για τον Νικό. Για τον Νίκο, μπράβο. Ναι, τέλεια. Με ολοκληρώθηκαν. Όχι ακόμα, αλλά κοντά. Monkey Wrench. Ένας από τους Dreadnought. Έχει γίνει χαμός με αυτή τη φιγούρα. Πολλά post στο Instagram. Πολύ αγάπη έχει πέσει. Μου αρέσει πάρα πολύ. Ενώ δεν ήταν από τους 4-5 βασικούς, όπως ξέρω εγώ, ο Ζάρταν, ο Μπάζερ και όλοι αυτοί. Ακόμα και στη β' σειρά βγήκε λίγο πιο μετά. Καταπληκτική φιγούρα. Καταπληκτική φιγούρα. Και να δείξουμε εδώ πέρα ότι υπάρχει μέσα ένα πάρα πολύ ωραίο revolver, μαντίλι, Bandit, ναι, και μια πάρα πολύ ωραία μάσκα, αν θες να το κάνεις λίγο πιο... Cyberpunk. Ναι. Εντάξει, καταπληκτικό. Πολύ ωραία λεπτομέρεια. Σκυμμένα τζιν τώρα και τέτοια. Αλήθεια. Και μου έλεγε σκουλαρίκι στο φρύδι. Ναι, ναι, ναι. Όχι, είναι ωραία μορφή με τις σουλές του. Φιγουράρα, παιδιά. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Next. Ωραία. Εσύ, Πάμε. εσύ εγώ. Έλα. Θα ανοίξω. Αν προσέχουμε, ναι. Ησυχία έχει πέσει πολύ εκεί. Πολύ ησυχία. Κόψουμε και το περιεχόμενο. Τι λέμε. Εκτελούμε και χρέη χειρίου. Βλέπουμε. Α, κουτάκια. Έλα. Αχα. Snake Eyes, ξανά Snake Eyes. Δεύτερο Snake Eyes, στο 2. Ναι, στα Classified πρέπει να είναι ο 8ος. δεν ξέρω πώς μου Πραγματικά, δεν τους θυμάμαι. Με Polar Bear. Είναι, αυτό για μένα το πακέτο είναι πολύ iconic. Έχει ένα από τα στοιχεία, όπως είχαμε πει, Το Mass. ναι, από το Mass. Το ένα το είχε ο Breaker και το άλλο είναι στους δίτες. Είναι βαρύ. Αυτό έχει μια αρκούδα μέσα. Η αρκούδα είναι πολύ... Πολική αρκούδα, παιδιά. Πάρα πολύ, ναι. Η Coca-Cola την έστειλε. Και η Coca-Cola. Και ας πούμε εδώ το ότι μερικά πράγματα είναι πάρα πολύ ωραία να τα μπλέξεις και με άλλα το e-line. Δηλαδή, πολική αρκούδα. Παντού. Ναι, μπορείς να παίξεις ας πούμε και με άλλα το e-line. Μιλάμε για το e-photography, φωτογραφίες κτλ. Είναι και ωραία, δηλαδή. Έχω την εντύπωση, δεν ξέρω στα 25th αν είχε βγει, ότι αυτή είναι η πρώτη φορά που βγαίνει αυτός ο Snake Eyes. Ναι, αλλά είναι ο retro card. Σε φιγούρα. Ναι, εντάξει, με άλλα χρώματα. Ναι, είναι ο retro card. Πανέκδοση, αλλά με άλλα χρώματα. Ο μαύρος που είναι πολύ αγαπημένος. Αλλά βλέπεις εδώ πέρα ότι έχει μοβ χέρια. Την ακτινοβολία. Από την ακτινοβολία που... Αυτό βασίζεται στο καρτούν Σωστά. και σου έχει μέσα, sorry, σε διέκοψα. Ναι. Και σου έχει μέσα και την παγίδα. Τι θα κάνει αυτή που βάζουν οι κυνηγοί για τα ζώα. Σωστά. Για να παγιδεύσουν το ζώο, ναι. Και είναι το επεισόδιο κιόλας που γνώρισε το λύκο του. Σωστά. Φεύγει ο Snake Eyes με αυτήν εδώ τη συσκευή για να προστατεύσει τους άλλους Τζο. Στην ουσία απομακρύνεται για να αυτοθυσιαστεί
Και εμφανίζεται η πολική αρκούδα, αν δεν κάνω λάθος, να το επιτεθεί και εκεί γνωρίζει τον Timber που έρχεται και τον Sonic. Εν τω μεταξύ δεν το γνώριζα. Παρατήρησα ότι η αρκούδα έχει και damage στοιχεία. Έχει κάτι, τι βέλη και πληγή στα πόδια. Α, ναι, το βλέπω εδώ μπροστά. Εντάξει, πολύ καλό. Πολύ καλό. Και έχουν πει κιόλας, τώρα το είδα στο διαδίκτυο, στο background της συσκευασίας, τώρα δεν φαίνεται, έχει αυτό με το ηλίθρο που τον έσωσε και λένε το ναι, τον Εσκιμό. Ναι, λέει το περιμένουμε να βγει σε φιγούρα γι' αυτό. Σίγουρα. Δεν μήπως από το live που είδαμε προχτές, μήπως να έχει να κάνει με αυτό τα κολάρα. Α, δούμε, δεν ξέρω. Πολύ χιόνι έχει πέσει και τα τελευταία. Πραγματικά, ναι. Και κάνει, πολύ χιόνι. Και κάνει παιχνίδι η Hasbro, μας έχει πάρει είδηση. Ναι. Δηλαδή νομίζω φέτος. Μας παίρνει τα χρήματα. Φέτος τα. Τι γελάνε εκεί, είναι χαμός εκεί. Θα μας πείτε μετά όμως, έτσι. Ναι. Γιατί θα βάλω και άλλη μια κάμερα από εκεί. Θα βάλουμε και άλλη μια κάμερα από εκεί. Θα παίζει σε παραθυράκι μικρό πάνω. Ναι, θα παίζει. Ναι. Τι κάνει το backstage. Και μικρόφωνο. Τι λέει το backstage όταν εμείς κάνουμε βίντεο. Λοιπόν, είμαστε στη μέση της παράδοσης του Σεπτεμβρίου. Μην νομίζω ότι τελείωσε επειδή δεν έχουμε άλλες κούτες μπροστά. Όχι, ναι, γι' αυτό είπαμε για να μην είναι πολύ μεγάλο και το βίντεο, να το κάνουμε part 1, part 2. Και αυτό βέβαια είναι βαρύ. Μεγάλο μου φαίνεται. Αυτό λες να φτάνει τη θάλασσα. Όχι, λέγε. Δεν ξέρω. Α, όχι. Από τον ουρανό κάτω. Για να δούμε. Φίδια μου μυρίζονται. Φίδια. Όχι. Από τη θάλασσα. Από τη θάλασσα ήρθε. Σαν αυτή που βάζεις, δεν ξέρω. Από τη θάλασσα. Θα τους τα στείλουμε πίσω τα χαρτιά, ρε. Λοιπόν, ορίστε. Λοιπόν, είπαμε πριν για τα στοιχεία που είχε η αρκούδα. Για το mass device. Το εξωσοράκι αυτό εδώ το μικρούλι που φαίνεται εδώ στη γωνία τέλος πάντων. Ολοκληρώνεται στους δίτες. Ένα πακέτο δίτες, τώρα ποιος είναι ο καλός και ο κακός δεν θυμάμαι. Ο κίτρινος είναι ο Τζο, ο κόκκινος είναι ο Κόμπρα. Μπράβο. Και έχει μέσα και το τρίτο στοιχείο κάπου. Ναι, στη μέση εδώ. Το μπλε. Α, στη μέση είναι εδώ. Εντάξει, ωραίο πακέτο. Στην αρχή θυμάσαι που λέγαμε ότι είναι λίγο αδιάφοροι, γιατί μοιάζουν με τον Τορπίντο, μοιάζουν λίγο με όλα αυτά που έχουμε ήδη. Δηλαδή. Χρειάζονται, γιατί εμένα μου αρέσουν οι δίτες. Και έχει και άλλα αξεσουάρ. Δηλαδή, εδώ πέρα έχει αυτό το μηχανηματάκι που σου δίνει όθηση. Αλλά, οκ. Αυτός είναι Τζο και αυτός είναι Κόμπρα. Δεν έχουν κάποιο συγκεκριμένο όνομα. Είναι Trooper. Ναι. Είναι ο ένας καλός και ο άλλος ο κακός. Ξανά έχουμε τον Τορπίντο, όπως είπα πριν, και τον δίτη τον 50th anniversary, πώς τον λέει. Ναι, το πραγματικό και καλά, φάση. Ναι, το μαύρο. Η σειρά που βγάζει δηλαδή χαρακτήρες στην ουσία G.I. Joe, αλλά είναι πυροσβέστες. Και από έναν ήλιο καθένας έχουμε. Όχι, δεν είναι. Εγώ έχω 2 κουτάτους και 2 ρέτρο. Κάπου εκεί έχω και εγώ. Ναι. Τους ρέτρο δεν τους έχω ανοίξει ακόμα, τους κουτάτους τους έχω βγάλει στην αυτογραφία. Έχει κι άλλο. Έχει. Οπότε, εδώ, Law and Order. Κλασική φιγούρα, Κλασική φιγούρα. Θα τον αγαπήσει πολύ και η Κατερίνα αυτό, γιατί έχει μέσα το K9, το σκυλάκο. Εν τω μεταξύ, θεωρώ ότι υπάρχει μια συνωμοσία πίσω από αυτή τη φιγούρα. Ο συναερογράφος που έγραψε το Rex, πιστεύω ότι η αγαπημένη του φιγούρα G.I. Joe ήταν αυτό. Λες, έτσι πιστεύω. Θα το ψάξω. Δύο λεπτά θα το ψάξω. Ναι. 2 λεπτά πιθανό. Ίδιο K9, έτσι, τώρα άλλο αυτά. Αστυνομικούλης αυτός εδώ πέρα. Αλλά ναι, εντάξει, πλάκα κάνουμε, αλλά ταιριάζει πάρα πολύ. Ωραίο γυλαίκο, Είναι πάρα πολύ ωραίο το γυλαίκο, ωραία αξεσουάρ. Έχει και γκλόπ, είδες. Χειροπέδες, που οι οποίες είναι οι ίδιες που είχε και ο Κλάτς μάλλον, αλλά δεν έχει σημασία. Ο σκύλος έχει 2 κεφάλια, ένα θυμωμένο και ένα έτσι χαρούμενο. Και του έχει και ένα military
Κράνος, να το πω. Ναι, military κράνος. Δεν το Ένα γνωρίζω βάιζο αυτό. περίεργο. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ το γυλαίκο στο σκύλο. Το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, έχω δει ότι βγαίνει. Δεν μπορεί να τον έχει στο σκύλο μόνο του, μόνο με το κολάρο. Εντάξει, πάρα πολύ ωραίο. Ωραία φιγούρα. Πολύ ωραίο. Ναι, και αυτός είναι sold out. Ναι, Ναι, αυτός έχει βγει sold out. ήταν η καλή φιγούρα αυτή τότε. Ναι, και νομίζω έχει βγει πολύ σύντομα sold out. Το ξαναβγάλε, low stock, πάλι sold out. Είναι αυτό που μία μέρα το βλέπει, μία δεν το βλέπει. Ναι, εντάξει, θα ξαναβγεί, παιδιά, δεν το συζητάω. Νομίζω θα ξαναβγεί. Δηλαδή θα ξαναφτιάξουμε μερικά κομμάτια και βλέπουμε. Ωραία. Part 1. Αυτό λοιπόν ήταν το Part 1 του Σεπτεμβρίου. Ένα τα βάλουμε όμορφα. Ένα τα βάλουμε. Τι να βάλουμε, γιατί χωράνε να τα βάλουμε. Λοιπόν, τα διπλά τα βάζω μέσα. Έλα. Law and Order. Snake Eyes. Snake Eyes. Πώς το λένε τον άλλο? Monkey Edge. Έλα μια αρκούδα εδώ πίσω στο βάθος. Βάλε και την αρκουδίτσα μας μπροστά. Πατσακάρτα. Ναι. Έλα, αρκουδίτσα εδώ. Ναι, Και δύο Transformer. ναι, βάλε και αυτά. εντάξει. Έλα, βάλε και Transformer. Άλλο. Εδώ. Η αγάπη μας μεγάλη είναι τα άλλα, αλλά ναι. Ωραία. Αυτά ήταν σφινάκι τα Transformer Ναι, ναι, ναι. και τα Marvel Legends. Άσο εδώ. Τέλεια. Γράψανε το χρόνο τους. Λοιπόν, αυτό ήταν το τέλος του Part 1. Έτσι. Μείνετε συντονισμένοι για το Part 2, το οποίο είναι και αυτό πάρα πολύ δυνατό. Ακριβώς, γιατί έρχονται άλλες τόσες κούτες. Άλλες τόσες είναι. Τις μετριασές. 6 και 6. Ναι. 6 και 6. Και μία δικιά με αυτά. Σεπτέμβριος, παιδιά. Σεπτέμβριος. Αναμένουμε. Όσοι μαζεύουν Classified θα μας έχουν Νομίζω ότι όσοι μαζεύουν Classified. ταυτιστεί στο βίντεο αυτό. Ναι, Καταλαβαίνουν τι κάθε έγινε. χρόνο περιμένουν ότι ο Σεπτέμβριος θα είναι μπομπά. Γιατί μου φαίνεται και πέρσι έτσι έγινε. Ήταν ο Σεπτέμβριος πολύ δυνατός. Αναμένουμε. Καλή συνέχεια. G.I. Joe will return after these messages.